Κόσμο που στέλνουν από τις φωτογραφίες από εδώ θέλουν να δείξουν ότι έχουν καλύτερη ζωή που είχαν εκεί. Τότε εμείς μπορούσαμε το όνειρο να το επιβεβαιώσουμε. Το ονειρεύεις αυτή τη ζωή? Ναι, αλλά δεν έχω τόσα λεφτά. Μόνο φωτογραφίες. Άλλο τίποτα. Πιστεύω ότι αυτή η στρατηγική είναι ένας τρόπος να ζήσουν ξανά αυτό που περίμεναν πως θα βρουν εκεί που πήγαν και ταυτόχρονα να δείξουν στους δικούς τους πως τα πράγματα δεν είναι τόσο άσχημα, πως τα προβλήματα δεν είναι ανυπέρβλητα. Τρέπεσε, τι να τους πεις? Να τους πεις ότι ήρθα και μετανίωσα? Να σου πούνε αυτό ήταν το όνειρο που έλεγες? Περισσότερο, αυτός ο μύθος ενισχύεται για τις αφρικανικές χώρες, για τις ασιατικές, ότι η Ευρώπη είναι όντως ο παράδεισος, με αποτέλεσμα να καταφθάνει ο κόσμος εδώ για να συναντήσει αυτόν τον παράδεισο που όμως δεν έχει καμία σχέση με αυτό που περιγράφεται. Διαπίστωσε ότι είναι πιο δύσκολα τα πράγματα και πιο άσχημα. Γιατί ούτε βουνό είχε, ούτε το παράθυρο που κοιτούσε έξω από τα βουνά, ούτε την οικογένειά του. Η οικογένειά μου είναι στο Αφγανιστάν τώρα. Μιλάω το παιδί μου κάθε ένα μήνα, μια φορά. Δουλεύω με νόμους, δουλεύω με κανονικά, 4 χρόνια, 5 χρόνια και δεν μπορώ να πάω να δω τη γονή μου. Είναι το χειρότερο που μπορεί να συμβαίνει και συμβαίνει εδώ πέρα. Απλά χαμογελάς, όχι με μάτια όμως. Μάτια είναι πάντα λυπημένη.